Αρχικά να συστηθούμε σε όλους. Εγώ είμαι η Ρεμπούτσικα Γεωργία. Έχω αναλάβει 2 μήνες διευθύνουσα σύμβουλος στον ΕΟΠΕΠ, ένα νομικό πρόσωπο του Υπουργείου Παιδείας, το οποίο είναι αρμόδιο για την επαγγελματική, για την πιστοποίηση προσόντων και επαγγελματικού προσανατολισμού. Προερχόμενη από το Υπουργείο Ανάπτυξης, ούσα τα τελευταία 2 χρόνια διευθύνουσα σύμβουλος στον ΕΛΟΤ, στον Ελληνικό Οργανισμό Τυποποίησης. Βλέπω και εγώ προσωπικά πώς μπορούμε να ενώσουμε και το πεδίο της ανάπτυξης, της βιομηχανίας, αλλά και της επαγγελματικής κατάρτισης του ανθρώπινου δυναμικού της χώρας, δεδομένου ότι και η αγορά έχει γίνει πιο ανταγωνιστική, αλλά και οι ίδιες οι επιχειρήσεις έχουν γίνει πιο απαιτητικοί και το ίδιο το ανθρώπινο δυναμικό έχει αυξήσει τα skills του και προσπαθεί σε όλη τη διάρκεια της επαγγελματικής του πορείας να μαθαίνει συνεχώς πράγματα, να υπάρχει αυτό που ονομάζουμε εμείς στο Υπουργείο Παιδείας η διαβίου μάθηση. Γνωρίζουμε και ο ίδιος ο Υπουργός, ο κ. Σπυρακάκης, έχει τονίσει πολλές φορές πως ακόμα και ένας υπάλληλος μπορεί σε όλη τη διάρκεια της επαγγελματικής του πορείας να κάνει μέσω του reskilling στροφή στα επαγγελματικά του, να βελτιώσει τις δεξιότητές του, να εμπλουτίσει το πορτφόλιο των δεξιοτήτων του και να μπορεί ίσως να έχει την ευκαιρία να αλλάξει 1 ή ακόμα και 2 και 3 φορές την επαγγελματική του πορεία καριέρα. Εμείς, σαν ΕΟΠΕΠ, έχουμε στόχο τη διασφάλιση συστήματος ποιότητας στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Πιστοποιούμε αποφύτους ΙΕΚ και ΣΕΚ, ακόμα και την τάξη μαθητείας στον ΕΠΑΛ, αυτό τον 1 χρόνο δηλαδή που τα παιδιά στα επαγγελματικά λύκεια μαθαίνουν το on-the-job training, πηγαίνουν στις επιχειρήσεις και μαθαίνουν πώς, επί του πρακτέου πώς γίνεται έτσι η επαγγελματική τους κατάρτιση. Τη μη τυπική μάθηση επαγγελματιών, την εκπαιδευτική επάρκεια των εκπαιδευτών ενηλίκων. Είναι μια πολύ μεγάλη γκάμα ανθρώπων οι οποίοι αξιοποιούνται και στην εκπαίδευση, αλλά έχουν και ιδιαίτερα skills, τα οποία μέσω της πιστοποίησής τους από τον ΕΟΠΕΠ αξιοποιούνται και πιστοποιούνται. Την επάρκεια συμβούλων επαγγελματικού προσανατολισμού, και αυτή είναι μια σημαντική κατηγορία ανθρώπων, οι οποίοι μπορεί, και στόχος δικός μου προσωπικός είναι να έρθουν ένα βήμα πιο κοντά στις επιχειρήσεις. Στην πορεία πιστοποιούμε επαγγελματικά περιγράμματα που θα αναφερθώ ειδικότερα, γιατί είναι και ένας τομέας ο οποίος άπτεται έτσι και της σημερινής σας ημερίδας. Χορηγούμε ισοτιμίες επαγγελματικών τίτλων. Εκπροσωπούμε τη χώρα ως οργανισμός σε ευρωπαϊκά δίκτυα και εργαλεία, συνεργαζόμενοι και με το ΣΕΝΤΕΦΟΠ, μέσω ενός δικτύου που έχουμε, το REFERNET. Ασχολούμαστε με την ποιότητα της επαγγελματικής εκπαίδευσης και της κατάρτισης. Και αν δούμε τα νούμερα, γιατί πάντα και εγώ προσωπικά κοιτάω τα νούμερα, μπορούμε να πούμε ότι είμαστε συνομιλητής τόσο και του Υπουργείου, αλλά και της ίδιας αγοράς, έχοντας πιστοποιήσει πάνω από 20.000 αποφύτους ΙΕΚ την τελευταία διετία, τον τελευταίο χρόνο θα έλεγα, 62.000 επαγγελματίες στον χώρο της ασφάλειας, διενεργούμε εξετάσεις σε συνεργασία με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για το ΚΕΜΕΑ. Χορηγούμε πιστοποιήσεις σε επαγγέλματα επαγγελματικής επάρκειας για την άδεια ασκήσεως διαφόρων επαγγελμάτων, όπως φορτοεκφορτωτών, υποψηφίων εκπαιδευτών ενηλίκων, όπως είπα, και αδειοδοτούμε και φορείς πιστοποίησης πιστοποιητικών πληροφορικής. Σημαντική αναφορά θέλω να κάνω πάνω σε 2 νόμους. Ένα νόμο του Υπουργείου Παιδείας και ένα νόμο του Υπουργείου Εργασίας που αφορά την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση και προσπαθεί να συνδέσει την αγορά εργασίας με την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί οι ίδιες οι επιχειρήσεις, όπως είπα και στην αρχή, θέλουν καταρτισμένο ανθρώπινο δυναμικό. Οπότε και ο ρόλος μας, εμάς, είναι να συγκεράσουμε τις λειτουργίες αυτών των 2 Υπουργείων, να δούμε πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε και να καταρτήσουμε το ανθρώπινο δυναμικό για να είναι και αποδοτικό πλέον στις επιχειρήσεις. Γιατί η ίδια η αγορά εργασίας έχει γίνει λίγο παραπάνω απαιτητική. Πιστοποιώντας στον ΕΟΠΕΠ νέους οδηγούς κατάρτισης των σχολών ΙΕΚ, ΣΕΚ, προσπαθούμε το τελευταίο δίμηνο και έχουμε πιστοποιήσει πάνω από 140 οδηγούς κατάρτισης. Στην πορεία θα πιστοποιήσουμε και θα αναθεωρήσουμε
κάποια επαγγελματικά περιγράμματα. Και για πολλούς είναι λίγο άγνωστη λέξη. Τα επαγγελματικά περιγράμματα είναι ίσως ένα σύμφωνο που συνάπτει ο εργοδότης και ο εργαζόμενος με διασφάλιση του ΕΟΠΕΠ, με κύριο συνομιλητή τον ΕΟΠΕΠ και θέτει κανόνες πάνω στο τι είναι ένα επάγγελμα. Υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία έχουν μείνει στο παρελθόν, υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία αφουγκράζονται τις τωρινές μας ανάγκες, αλλά σίγουρα και όλοι εσείς που είστε από την αγορά εργασίας, υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία είναι όπως ονομάζουμε τα επαγγέλματα του μέλλοντος. Συνεπώς, εμείς σαν ΕΟΠΕΠ θέτουμε τους κανόνες για το τι είναι ένα επαγγελματικό περίγραμμα, πώς μπορεί κάποιος να εκπαιδευτεί, πώς μπορεί κάποιος να ακολουθήσει συγκεκριμένες εκπαιδευτικές διαδρομές, αλλά σίγουρα βάζοντας μέσα και τον παράγοντα ποιότητας, πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε ένα επαγγελματικό περίγραμμα. Συνεπώς, με ένα μεγάλο έργο που υλοποιούμε το τελευταίο χρονικό διάστημα και θα ολοκληρώσουμε τον Ιούνιο του 2024, επικαιροποίησαμε πάνω από 140 επαγγελματικά περιγράμματα, τα οποία θα είναι αναρτημένα και στο καινούριο site μας, να μπορούν δηλαδή και οι ενδιαφερόμενοι και η αγορά εργασίας, αλλά και οι εκπαιδευόμενοι, να ενημερωθούν για τα επαγγέλματα τα τωρινά και του μέλλοντος. Αυτό το έργο το υλοποιούμε σε συνεργασία με τα Ινστιτούτα και των κοινωνικών εταίρων, αλλά είναι και ένα έργο το οποίο θα συνεχιστεί μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Συνεπώς, είναι και μια ongoing διαδικασία για εμάς. Θέλουμε να έχουμε το feedback της αγοράς, δηλαδή θέλουμε η αγορά να μας προσεγγίζει, γιατί και εμείς σαν ΕΟΠΕΠ είμαστε αρμόδιοι για να αναπτύσσουμε νέα επαγγελματικά περιγράμματα. Αυτές είναι κάποιες από τις βασικές λειτουργίες του ΕΟΠΕΠ. Σίγουρα με το έργο το μεγάλο της ψηφιακής μεταρρύθμισης που θα ολοκληρώσουμε, θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να ολοκληρώσουμε μέχρι το 2025 και ειδικότερα την επόμενη εβδομάδα βγαίνουμε με καινούργια ιστοσελίδα. Καταλαβαίνω ότι για πολλούς όλα αυτά μπορεί να είναι λίγο πεπαλαιωμένα, αλλά όταν έχεις πληροφοριακά συστήματα τα οποία καλείσαι να εξυπηρετήσεις στην αγορά και τόσο μεγάλο αριθμό ατόμων, τα οποία μπορεί να ήταν και από το 2012, το γεγονός ότι τα ψηφιοποιούμε και προσπαθούμε όλες μας τις λειτουργίες να τις ψηφιοποιήσουμε, ακόμα και με διασύνδεση λειτουργιών που έχουμε με το eGov, με το e-παράβολο, ή πρωτόκολλο, να μπορούν δηλαδή να έρθουν οι ενδιαφερόμενοι και με ένα κλικ να απευθύνονται στον ΕΟΠΕΠ, αλλά και εμείς αντίστοιχα να τους απαντάμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Θέλουμε να είμαστε συνεπείς ως προς τις διαδικασίες πιστοποίησης, να διενεργούμε εξετάσεις σε τακτικό χρονικό διάστημα, για να μπορούμε να εξυπηρετούμε και την ίδια την αγορά. Δηλαδή, όσο ο ΕΟΠΕΠ δεν διενεργεί εξετάσεις, μένει λίγο πίσω προς την αγορά εργασίας. Αυτό είναι το κύριο μέλημά μας και σίγουρα δική μου βασική προϋπόθεση είναι να αφουγκραζόμαστε την αγορά και να έρχεται η αγορά να μας μιλάει. Το ίδιο έκανα και στον ΕΛΟΤ, το ίδιο σκοπεύω να γίνει και στον ΕΟΠΕΠ. Ψηφιοποίηση και σύνδεση εκπαίδευσης με αγορά εργασίας. Και ενώ σε αυτά κρατάω,